Στην απελευθέρωση πολιτικών κρατουμένων προχώρησε η Μιανμάρ μετά από αίτημα του Αμερικανού Υφυπουργού Εξωτερικών. Οι πολιτικοί κρατούμενοι στη Μιανμάρ ξεπερνούν τους 2.000. Μεταξύ αυτών είναι δημοσιογράφοι, ακτιβιστές, ακόμα και κομικοί. Δεν είμαι ικανοποιημένος καθώς η κυβέρνηση τους απελευθερώνει τμηματικά. Θέλω όλοι οι ακτιβιστές, οι πολιτικοί κρατούμενοι, οι φοιτητές, οι αγρότες και οι εργάτες που είναι ακόμα στη φυλακή να απελευθερωθούν. Πλήθος διαδηλωτών συγκεντρώθηκαν έξω από τη μεγαλύτερη φυλακή της χώρας, ζητώντας την απελευθέρωση όλων των κρατουμένων. Η κίνηση αυτή έρχεται λίγες ημέρες πριν την ορκομοσία της νέας κυβέρνησης. Πιστεύω ότι τα προβλήματά μας θα λυθούν με τη νέα κυβέρνηση, γιατί η χώρα μας τώρα είναι υπό την ηγεσία της μητέρας μας Aung San Suu Kyi. Θα είναι διαφορετική. Το άλλοτε εκτός νόμου κόμμα Εθνικός Σύνδεσμος για τη Δημοκρατία με επικεφαλή στην Aung San Suu Kyi σάρωσε στις εκλογές καταλαμβάνοντας την πλειοψηφία και στα δύο σώματα. Οι διάδοχοι του πρώην καθεστώτος θα παραμείνουν ωστόσο μια καθοριστική πολιτική δύναμη στη χώρα χάρη στο 25% των ενδρών που καταλαμβάνονται από βουλευτές στρατιωτικούς.